θυκά και οι άνθρωποι της καταντήσουν μια φημωμένη και φτηνή εργατική μάζα. Ξέρετε, κάποιοι απειλούν δεξιά και αριστερά, οι ίδιοι οι οποίοι έλεγαν το 12 πριν τον Ιούνιο ότι αν έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ, κρυφτείτε και φοβηθείτε γιατί θα σας πάρει τα σπίτια, τα χωράφια, τις καταθέσεις και τώρα τους τα παίρνει ο Στρουνάρας και οι τράπεζες. Λένε λοιπόν αυτοί δεξιά και αριστερά ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι μια απειλή. Λοιπόν, ο ΣΥΡΙΖΑ όχι μόνο δεν είναι απειλή, αλλά είναι πραγματικά η τελευταία ελπίδα για το λαό και τον τόπο μας. Και ξέρετε, για ολόκληρο το λαό, όχι μόνο για τους αριστερούς, για τους ριζοσπάστες, για τους κομμουνιστές και τους σοσιαλιστές, για τους ανθρώπους που βρίσκονται στα αριστερά του πολιτικού φάσματος και που για πρώτη φορά βλέπουν μια πολιτική δύναμη original και όχι μητασιών αριστερή, να βρίσκεται μπροστά στην προοπτική της εξουσίας. Όχι, δεν είναι μόνο για τους αριστερούς, αλλά για τον κάθε δημοκράτη, τον κάθε πολίτη, τον κάθε εργαζόμενο, όποιο κόμμα και αν στήριζε μέχρι χθες. Για όποιον πραγματικά πιστεύει ότι πρώτα έρχεται η σωτηρία της πατρίδας και των ανθρώπων της και μετά έρχονται όλα τα άλλα. Η νίκη του ΣΥΡΙΖΑ σε αυτή τη μάχη, καθαρή, μεγάλη, αδιαφυσβήτητη και στις τρεις κάλπες, η ανατροπή της σημερινής κυβέρνησης, η συγκρότηση μιας κυβέρνησης με στόχο την κοινωνική σωτηρία είναι το πρώτο βήμα. Το πρώτο βήμα για να μπει επιτέλους τέλος στις πολιτικές του ολέθρου. Για να αποκτήσει η Ελλάδα φωνή και πυγμή ξανά στο διεθνή στίβο, όπου σήμερα δεν γίνεται τίποτα άλλο από το να διαμοιράζουν τα ημάτια της. Για να απαλλαγούμε οριστικά από τα μνημόνια, κυρίως για να αποτρέψουμε τα χειρότερα που έρχονται και να βάλουμε όλοι μαζί τη χώρα σε έναν διαφορετικό δρόμο. Να γίνει επιτέλους πράξη μια απλή αρχή, ότι ο άνθρωπος, ο απλός άνθρωπος της δουλειάς, του μόχθου, της δημιουργίας, είναι πάνω από τα κέρδη. Οι ανάγκες του είναι πάνω από τα κέρδη και κυρίως πάνω από τα χρέη και το χρέος, πάνω από τα επιτόκια και τα σπρέντς, πάνω από τις απαιτήσεις των δανειστών και τις εντολές της κυρίας Μέρκελ και του κυρίου Σόιμπλε. Φίλες και φίλοι, οι ευρωεκλογές, όλα τα προηγούμενα χρόνια, αντιμετωπίζονταν λίγο πολύ σαν μια χαλαρή αναμέτρηση. Ας το πούμε έτσι, ένα είδος πανεθνικής σφίγγουμα μέτρησης, μια ευκαιρία να καταγράψουν τα κόμματα τις δυνάμεις τους και ενδεχομένως κάποιοι νέοι διάτοντες αστέρες να πρωτοεμφανιστούν στην πολιτική ζωή. Μια χαλαρή δηλαδή μάχη. Μέχρι πρότινος όμως, σήμερα δεν έχουμε αυτή την πολυτέλεια. Αυτές οι ευρωεκλογές είναι μάχη κρίσιμη, αποφασιστική και όχι μόνο για τα πράγματα που αφορούν την Ελλάδα. Μάχη κρίσιμη και αποφασιστική για την ίδια την πορεία που θα πάρει η Ευρώπη. Θα διαμορφώσουν τους συσχετισμούς μέσα στους οποίους την επόμενη πενταετία θα ακολουθηθεί η μία ή η άλλη διαδρομή σε αυτό το κρίσιμο στρατηγικό σταυροδρόμι που βρίσκεται σήμερα η Ευρώπη για την έξοδο από την κρίση. Ο Ευρωπαϊκός Νότος δέρνεται από τους ανέμους της λιτότητας και του αυταρχισμού. Η εθνική κυριαρχία μιας σειράς χωρών που πιάστηκαν στην παγίδα του χρέους έχει καταντήσει πουκάμισο αδιανό. Και η πατρίδα μας, η Ελλάδα, σέρνοντας πρώτη τον χορό, έχει γίνει ήδη πεδίο βολής και επιβολής της πιο βάρβαρης λιτότητας, των πιο βάρβαρων μέτρων που σχεδιάζονται και παράγονται στο Βερολίνο και στις Βρυξέλλες. Σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες προελάβνει η πιο απόλυτη, αυταρχική και άκαμπτη δικτατορία των αγορών εις βάρος των εργαζόμενων. Η Ευρώπη
και η Ευρωπαϊκή Ένωση γίνεται ολοένα και λιγότερο Ευρωπαϊκή Ένωση και ολοένα και περισσότερο Γερμανική Ένωση, γερμανοποιείται, διαχωρίζεται σε πατρίκιους και πληβίους, σε πλούσιους και φτωχούς, σε πειθαρχικούς και απίθαρχους, σε βόρειους και νότιους. Γι' αυτό λοιπόν οι ευρωεκλογές που έχουμε μπροστά μας είναι ίσως οι πιο κρίσιμες στην ιστορία τους για το μέλλον της Ευρώπης. Είναι η μεγάλη ευκαιρία για τους ευρωπαϊκούς λαούς να στείλουν ένα ισχυρό μήνυμα, να αλλάξουν τους συσχετισμούς και κυρίως να στείλουν στον αγύριστο τις τρόικες και τα μνημόνια και να βάλουν τη σφραγίδα τους στον αγώνα για μια άλλη Ευρώπη. Για την Ευρώπη των λαών, για την Ευρώπη της αλληλεγγύης, για την Ευρώπη της δημοκρατίας. Όπως γνωρίζετε, με την ιδιότητα του υποψήφιου από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Αριστεράς και την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, έχω την τιμή και τη χαρά να γυρνώ αυτό το διάστημα να περιοδεύω στις μεγάλες πρωτεύουσες της Ευρώπης. Και θέλω να σας μεταφέρω μια εικόνα που βεβαίως δεν βγαίνει στα μέσα ενημέρωσης, διότι, ξέρετε, γίνεται μια προσπάθεια η εικόνα που βγαίνει προς τα έξω να είναι απόλυτα ελεγχόμενη. Άλλωστε, ένας από αυτούς τους λόγους ήταν που οδήγησαν την τότε τρικομματική και μετέπειτα δικομματική κυβέρνηση να οδηγηθεί στην απόφαση του μαύρου στην ΕΡΤ, του blackout, διότι έστω και κάπου να χαλάει η σούπα και να βγαίνει προς τα έξω μια άλλη εικόνα, αυτό είναι ενοχλητικό. Θέλω λοιπόν να σας μεταφέρω την εικόνα. Σε όλη την Ευρώπη αλλάζει το κλίμα. Και η εικόνα για τους Έλληνες, τους τεμπέλιδες, τους χαραμοφάιδες που φταίνε για την κρίση, φεύγει και παίρνει τη θέση της η εικόνα των Ελλήνων που έχουν γίνει τα πειραματόζωα της πιο σκληρής, της πιο βάρβαρης νεοφιλελεύθερης πολιτικής. Και αυτό που όλοι σε κάθε χώρα εύχονται και ανησυχούν ταυτόχρονα, είναι μην τυχόν έχουν και οι ίδιοι στο μέλλον την τύχη που είχαν οι Έλληνες και οι Ελληνίδες όλα αυτά τα χρόνια. Και ταυτόχρονα σε όλη την Ευρώπη υπάρχει ένα μεγάλο ρεύμα συνειδητοποίησης ότι αυτή η πολιτική είναι αδιέξοδη και μια μεγάλη απέτηση για μια μεγάλη πολιτική αλλαγή. Και αυτή η μεγάλη πολιτική αλλαγή είναι ευκαιρία τώρα να καταγραφεί σε αυτές τις ευρωεκλογές. Σε όλη την Ευρώπη είναι κυρίαρχο ότι τα μνημόνια έχουν αποτύχει. Είναι κυρίαρχο ότι η Ελλάδα είναι ιστορία αποτυχίας και όχι επιτυχίας. Και είναι κυρίαρχο ότι η Τρόικα, αυτός ο υπερεθνικός, το υπερεθνικό μόρφωμα, δεν έχει καμία δημοκρατική νομιμοποίηση να παίρνει αποφάσεις που αφορούν το μέλλον των λαών. Ακόμα και το ίδιο το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο με αυτούς τους συσχετισμούς κατέγραψε στην έρευνα που διεξήχθη το γεγονός ότι η Τρόικα δεν έχει τη δημοκρατική νομιμοποίηση. Όμως προσέξτε την αντίφαση. Την ίδια στιγμή που και οι ίδιοι παραδέχονται ότι δεν έχουν δημοκρατική νομιμοποίηση, την ίδια στιγμή που παραδέχονται ότι το μνημόνιο ήταν λάθος, είχε λάθος πολλαπλασιαστές, επέτεινε την ύφεση, μεγάλωσε το χρέος, την ίδια στιγμή επιμένουν. Επιμένουν να συνεχίσουμε να παίρνουμε τη λάθος δόση του λάθος φαρμάκου. Και αυτός ο παραλογισμός, αυτή η αντίφαση πρέπει κάποια στιγμή να σταματήσει. Και ο μόνος τρόπος να σταματήσει είναι οι λαοί να μπουν μπροστά για να σταματήσει. Είναι λοιπόν μια μεγάλη ευκαιρία για όλους τους λαούς της Ευρώπης, αλλά μια μεγάλη ευκαιρία και για τον ελληνικό λαό να διατρανώσει την απέτησή του να αλλάξει πορεία η Ευρώπη και να αλλάξει ριζικά στάση απέναντι στην Ελλάδα αλλά και σε όλες τις χώρες του Νότου. Πέραντι στην Ελλάδα που αυτή τη στιγμή η ευρωπαϊκή συντηρητική ελίτ, η ιερή συμμαχία του νεοφιλελευθερισμού, την αντιμετωπίζει σαν αναλώσιμη χώρα δεύτερης διαλογής. Φίλες και φίλοι, με την Τρόικα σε ρόλο αστυνόμου, επιτηρητή και τιμωρού, με τους δανειστές να επιβάλλουν τη θέλησή τους στην ελληνική κυβέρνηση χωρίς να συναντούν καμία αντίσταση,
με τη χυδαιότητα και την απανθρωπιά των λεγόμενων αγορών να ανακηρύσσεται σε υπέρτατο νόμο, η χώρα μας έχει βρεθεί τα τελευταία χρόνια σε μια θανάσιμη παγίδα, στην οποία κάνουν ό,τι μπορούν, ξέρετε, να μας κρατήσουν ο κύριος Σαμαράς και η ετερόκλητη συμμαχία του που κυβερνά τη χώρα τα τελευταία χρόνια. Κάνουν ό,τι μπορούν να μας κρατήσουν μέσα σε αυτή τη θανάσιμη παγίδα, όχι για λίγο, αλλά για δεκαετίες. Πριν έρθω, σέρφαρα στο ίντερνετ να δω τις ειδήσεις. Είναι καινούργια έκφραση αυτή, ξέρετε. Είναι το... Δεν σερφάρει κανείς μόνο στη θάλασσα, μπορεί να σερφάρει και στον υπολογιστή του. Είδα λοιπόν την είδηση ότι σήμερα στη γερμανική εφημερίδα Handelsblatt καταγράφεται η εκτίμηση ότι η Τρόικα θα παραμείνει στην Ελλάδα για πόσο λέτε, για τα επόμενα 50 χρόνια. Μην απογοητεύεστε, αυτό είναι ο ευσεβής τους πόθος και το σχέδιό τους. Αλλά αυτό το σχέδιο δεν θα το αφήσουμε να το κάνουν πράξη. Θα μαζέψουν τα μπογαλάκια τους και θα φεύγουν το συντομότερο δυνατό, αν ο λαός μας αποφασίσει να τους διώξει. Είναι όμως καλό να ξέρουμε τα σχέδιά τους. Γι' αυτό είναι καλό να διαβάζουμε καμιά φορά και τις εφημερίδες που τους εκφράζουν. Και πράγματι είναι αλήθεια. Δεν έχουν σκοπό να φύγουν αν εμείς δεν τους διώξουμε. Αυτοί και οι κυβερνήσεις που στηρίζουν και τους στηρίζουν θα κάνουν ό,τι μπορούν για να κρατηθούν για πάντα στις ζωές μας. Γι' αυτό άλλωστε χρησιμοποιούν το ψέμα, την καταστολή, την τρομοκρατία, την προπαγάνδα του μίσους, τα εμφυλιοπολεμικά στερεότυπα, τις μονταζιέρες, τις προκλήσεις, κάνουν ό,τι μπορούν. Έχουν μια κυβέρνηση με ακροδεξιά χαρακτηριστικά, μια κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας Πασόκ σε συσκευασία πολιτικής άνοιξης, θα έλεγα εγώ, που στεγάζει όλη την παλαιοκομματική φθορά, όλο το γερασμένο πολιτικό κατεστημένο, όλον το θίασο που μας οδήγησε ως εδώ. Και τώρα, αυτοί που μας έριξαν στα βράχια, παρουσιάζονται ως οι σωτήρες μας. Αυτοί που ανάλαβαν το δύσκολο έργο να μας σώσουν. Να δούμε όμως ποιος θα μας σώσει από τέτοιους σωτήρες. Και δείτε τι κάνουν αυτές τις μέρες. Παριστάνουν για άλλη μια φορά τάχα τους σκληρούς διαπραγματευτές για να αποτρέψουν δίθεν τα χειρότερα που η Τρόικα απαιτεί. Μας φλωμώνουν με προπαγανδιστικά δακρυγόνα ότι μπορεί να μην δοθεί η δόση και ότι απειλείται σύγκρουση με την Τρόικα που συνεπάγεται αυτή τη φορά όχι χρεοκοπία όπως μας έλεγαν το 12, αλλά τι, απώλεια του υποτεθέμενου πλεονάσματος που θα μοιραστεί στο λαό. Ξέρετε, είναι ένα έργο που το έχουμε δει και το έχουμε ξαναδεί. Να κάνουν τους λέοντες, αλλά δια της διολυστήσεως να υποχωρούν μπροστά στην μεγάλη εθνική ανάγκη να σωθεί η χώρα και από λέοντες να μετατρέπονται σε αρνάκια ή σε όρνηθες, ό,τι θέλετε. Κάνουν λοιπόν και το λιοντάρι, αλλά μας προετοιμάζουν για την υποχώρηση που θα σημαίνει νέα δεινά και δεσμά. Και τώρα που στην παροδία της δίθεν διαπραγμάτευσης και στην χοροδία των εκβιασμών εις βάρος του ελληνικού λαού έχει μπει η υπόθεση του πλεονάσματος, κοιτάξτε πώς άλλαξαν το τροπάρι. Τι μας λένε, λένε δεν μας αφήνει η Τρόικα να μοιράσουμε στους ενστόλους και στις ευπαθείς ομάδες του πληθυσμού όλα όσα με κόπο μαζέψαμε αυτά τα χρόνια. Και ποιοι είναι αυτοί που παλεύουν σκληρά με την Τρόικα και διαπραγματεύονται? Ο κ.
κύριος Τουρνάρας, κύριος Σαμαράς, κύριος Βενιζέλος. Κύριος Τουρνάρας, θυμηθείτε, ή αν δεν το θυμάστε, διότι δεν το μάθατε ποτέ, να σου το πω εγώ. Πριν από 2 μήνες, κεντρικό θέμα στους Financial Times, η αποκάλυψη ότι η κυρία Λαγκάρντ, η διευθύντρια του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, αμέσως μετά τις εκλογές του 2012, που ο ελληνικός λαός έδωσε όπλα διαπραγμάτευσης ακόμα και σε αυτή την κυβέρνηση. Αν θέλετε, ακόμα και με το ποσοστό του ΣΥΡΙΖΑ, το υψηλό, έδωσε όπλα διαπραγμάτευσης. Αμέσως μετά, λοιπόν, η Λαγκάρντ λέει, η Financial Times, όχι η Αυγή, Financial Times, ότι ζήτησε από τον κύριο Στουρνάρα, του μετέφερε μάλλον την πρόθεσή της να βάλει στο επόμενο Eurogroup η ίδια το θέμα του κουρέματος του ελληνικού χρέους. Και του ζήτησε να υποστηρίξει αυτή την ιδέα. Ο κύριος Στουρνάρας τι έκανε, σύμφωνα πάντα με τους Financial Times. Σαν καλός μαθητής πήγε και το κάρφωσε στο Σόιμπλε. Και όταν ο κύριος Σόιμπλε του είπε «Forget it, Γιάννης», ο κύριος Στουρνάρας έβαλε την ουρά στα σκέλια και το ξέχασε μιας και διαπαντός. Αυτοί είναι οι σκληροί διαπραγματευτές. Αυτοί διαπραγματεύονται δήθεν σκληρά για την τύχη και το μέλλον της πατρίδας μας. Εμείς όμως, φίλες και φίλοι, δεν αξίζει τον κόπο να μπούμε στην λογική να αμφισβητήσουμε λογιστικά αυτό το πλεώνασμα. Όχι γιατί δεν ξέρουμε με τι αλχημίες και τι κόλπα στα όρια της απάτης κατασκευάζουν τους αριθμούς όπως τους βολεύουν κάθε φορά. Υπάρχει καμιά αμφιβολία γι' αυτό. Ας το πάρουμε από την αρχή. Πώς μπήκε η Ελλάδα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Ευρωζώνη, στην ΟΝΕ, στο ευρώ, εν πάση περιπτώσει. Πώς μπήκε. Με αριθμούς που δεν έβγαιναν. Αλλά υπήρξε πολιτική απόφαση να τους τραμπουλήξουν λίγο για να βγούνε. Πώς αργότερα έγινε η μεγάλη ιστορία για να μπει η Ελλάδα στο μνημόνιο. Πάλι με αριθμούς που δεν έβγαιναν, αλλά τους τραβήξανε λίγο στην Ελστάτ για να γίνει η Ελλάδα η χώρα με το μεγαλύτερο έλλειμμα. Και τώρα ξέρουμε πάλι ότι η πολιτική απόφαση είναι, αλχημία είναι, να βοηθήσουν, να δώσουν κάποια ψίχουλα σε αυτή την κυβέρνηση που κάνει ό,τι ακριβώς συζητήσουν και πράγματι πάλι θα κατασκευάσουν αριθμούς για να δημιουργήσουν την εικόνα πλεονάσματος. Το κύριο όμως για μας δεν είναι αυτό, αν λογιστικά υπάρχουν ή δεν υπάρχουν αριθμοί. Το κύριο για μας είναι ότι αυτό το πλεόνασμα είναι δαμένο με αίμα. Είναι προϊόν της αφάνταστης δυστυχίας και των απίστευτων στερήσεων του ελληνικού λαού για 4 χρόνια. Ξέρετε τι μετρά και τι απηχεί αυτό το πλεόνασμα, φίλες και φίλοι. Η κυβέρνηση μας λέει ότι απηχεί και μετρά την επιτυχία της πολιτικής της. Πραγματικότητα όμως μας λέει ότι μετράει και απηχεί τη δυστυχία, την απόγνωση, τη στέρηση, την καταπίεση, την αιμορραγία του λαού μας. Την ισοπαίδωση και τον κεάδα για τους πιο αδύναμους. Τους εργαζόμενους, τους νέους που φεύγουν, τους υπαλλήλους που μπαίνουν στη διαθεσιμότητα, τους συνταξιούχους που μειώνουν τη σύνταξή τους, τα 3 εκατομμύρια που δεν έχουν δυνατότητα να πάνε σε ιατροφαρμακευτική περίθαλψη δωρεάν, τους μικρομεσαίους που κλείνουν τα μαγαζιά τους. Φίλες και φίλοι, ζούμε μια κατάσταση στην οποία η σύγκρουση της πραγματικότητας με την κυβερνητική προπαγάνδα, επιτρέψτε μου να πω, έχει ξεπεράσει τα όρια της σχιζοφρένειας. Θυμίζει αφηγήσεις από παλιά στρατόπεδα συγκέντρωσης, στα οποία οι σκελετωμένοι και στα όρια του θανάτου κρατούμενοι βομβαρδίζονταν από τα μεγάφωνα με εμβατήρια και τραγούδια για το φωτεινό μέλλον και για την όμορφη ζωή που τους περιμένει. Κάπως έτσι είναι η εικόνα στην Ελλάδα. Βομβαρδίζονται οι σκελετωμένοι και οι απεγνωσμένοι από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που σαν μεγάφωνα λειτουργούν με τραγούδια και εμβατήρια την ώρα που περνούν την τραγωδία τους. Ή κάποιοι μεγαλύτεροι από εδώ, διότι βλέπω και κάποια λευκά μαλλιά, ίσως θα θυμούνται ή θα έχουν ακούσει από τους γονείς τους
το γνωστό μότο «Γιατί χαίρεται και χαμογελά ο κόσμος πατέρα». Αυτό που έλεγε ο ύμνος του Μεταξά. Σήμερα μας λένε ότι πρέπει να χαιρόμαστε και να χαμογελάμε, γιατί ζούμε ένα success story, μια ιστορία επιτυχίας. Και αυτό τη στιγμή που δεν υπάρχει άνθρωπος, σπίτι, παιδί, νοσοκομείο, σχολείο, παιδικό σταθμός, τόπος εργασίας, που να μην είναι μια σύναξη από δράματα και από ιστορίες απόγνωσης και οργής. Αλλά τι και αν η πραγματικότητα έρχεται σε αντίθεση με την κυβερνητική προπαγάνδα, τόσο το χειρότερο και την πραγματικότητα. Αυτή φαίνεται να είναι η αρχή που τους καθοδηγεί. Το ερώτημά μας που θέλω να απευθύνω ρητορικά σε εσάς είναι ποιος μπορεί να τους πιστέψει. Ποια. Ποιος μπορεί να τους πιστέψει ποια. Διότι μια, δυο, τρεις, 13, 23 φορές επικαλέστηκαν το λύκο για να δικαιολογήσουν τα μαντρόσκυλα. Να είστε βέβαιοι ότι και τώρα το ίδιο θα κάνουν. Την ίδια πολιτική κωμωδία στείνουν πάνω στην τραγωδία των Ελλήνων. Αλλά εγώ θέλω να σας διαβεβαιώσω και να σας καθησυχάσω εντός εισαγωγικών. Μην έχετε καμιά αμφιβολία. Στο τέλος και τη δόση θα πάρουνε και κάποια ψυχουλάκια συμφωνημένα θα τους αφήσουν να μοιράσουν στους ισθαγενείς και δηλώσεις στήριξης θα πάρουν πριν τις εκλογές και αν δεν ήταν να σηκωθεί κουρνιακτός αντίδρασης και τη Μέρκελ θα φέρνανε εδώ να χτυπήσει την πλάτη τον κύριο Σαμαρά, όλα θα τα κάνανε. Όλα θα τα κάνανε αρκεί να στηρίξουν αυτούς οι οποίοι βοηθούν τα σχέδιά τους. Αρκεί να στηρίξουν αυτούς που συνεχίζουν με την ίδια σκληρότητα και την ίδια πολιτική ανηθικότητα, την πολιτική των μνημονίων στην Ελλάδα. Όλα θα τα κάνανε, αρκεί να συνεχίσουν στην Ελλάδα να έχουν μια κυβέρνηση καλό μαθητή, που εφαρμόζει κατά γράμμα τις εντολές τους. Τώρα, μέσα στα κοινωνικά συντρίμια, λίγο πριν από τις εκλογές, στείλουν μια άλλη πράξη της ίδιας κωμωδίας. Από τη μια, ο λύκος της χρεοκοπίας, της απόλυτης καταστροφής, της περιβόητης εξόδου από το ευρώ, λες και η Ευρωζώνη είναι, έχει ενοικιαστές και ιδιοκτήτες και λες και θα γλιτώσουν αν οδηγήσουν στο ξύλωμα της κάλτσας και στη διάλυση της Ευρωζώνης. Πόσο δίκιο είχαμε όταν τα λέγαμε αυτά το 12. Επιβεβαιωθήκαμε το Δεκέμβρη, όταν πάλι με βάση μια έγκυρη γαλλική εφημερίδα, τη Le Monde, ξέρετε, αυτές είναι ειδήσεις που δεν τις μαθαίνετε στην Ελλάδα. Κυρία Μέρκελ διαβεβαίωσε τους εταίρους της στη Σύνοδο Κορυφής του Δεκέμβρη, ότι ξέρετε, δεν σώσαμε την Ελλάδα για να σώσουμε την Ελλάδα, αλλά για να σώσουμε εσάς. Διότι αν έβγαινε η Ελλάδα από την Ευρωζώνη, θα διαλύονταν η Ευρωζώνη και δεν θα υπήρχε ευρώ για κανέναν μας. Οπότε πρέπει να δείξετε ευγνωμοσύνη σε εμάς, τους είπε η Μέρκελ. Όταν λέγαμε εμείς τότε ότι κανένας δεν μπορεί να βγάλει τη χώρα έξω από το ευρώ, κανένας δεν μπορεί να οδηγήσει σε μια απόφαση που θα είναι η καταστροφή της Ευρωζώνης, άρα έχουμε όπλα διαπραγμάτευσης, μας λέγανε ότι είμαστε τρελοί. Και τώρα, κατόπιν εορτής, έρχεται η ίδια Μέρκελ και επιβεβαιώνει όλα όσα λέγαμε. Απ' τη μια, λοιπόν, ο λύκος της χρεοκοπίας και της καταστροφής και από την άλλη, η κοκκινοσκουφίτσα. Απ' τη μια, ο κακός ο λύκος της καταστροφής και απ' την άλλη, η κοκκινοσκουφίτσα του κυρίου Σαμαρά, του κυρίου Βενιζέλου και του κυρίου Στορνάρα. Ποια είναι αυτή, το success story. Λες και οι Έλληνες είναι λωτοφάγοι, λες και έχουν μνήμη χρυσόψαρου. Δεν φτάνει που μας σέρβιραν ένα χρόνο το success story 1 και αποτύχαν, τώρα ετοιμάζονται για το success story νούμερο 2. Με γερμανική σκηνοθεσία, αγοραίους πρωταγωνιστές και τους γνωστούς κομπάρσους στην ελληνική κυβέρνηση στείνεται το σενάριο. Και δώστε μου 5 λεπτά να σας το εξηγήσω αυτό το σενάριο, γιατί θα το δείτε προσεχώς στις οθόνες. Στις 22 Απριλίου, η Eurostat, με τα βαΐων και κλάδων, θα ανακοινώσει ότι τελικά τα καταφέραμε, υπάρχει κάποιο πλεόνασμα.
Ξέρετε, αυτό έχει ήδη συμφωνηθεί, είναι, όπως σας εξήγησα πριν, αποτέλεσμα πολιτικής συμφωνίας και είναι ίσως η πρώτη φορά που θα υπάρξει πλεώνασμα σε μια χώρα κατόπιν πολιτικής συμφωνίας. Αμέσως μετά θα αρχίσουν τα προεκλογικά πανηγύρια, εφαρμόζοντας τις παλιές συνταγές του παλιού φθαρμένου και διεφθαρμένου πολιτικού συστήματος που εκπροσωπούν. Και ενδεχομένως και κάποιο μέρος από αυτά τα ψίχουλα να τους αφήσουν και να τα μοιράσουν. Ταυτόχρονα όμως θα επιχειρήσουν και μία μεγάλη εξαπάτηση του ελληνικού λαού με μια στημένη έξοδο στις αγορές, για την οποία έχουν ήδη αρχίσει οι προετοιμασίες. Και αυτοί προσυμφωνημένοι. Ένα μικρό ποσό με επιτόκιο λίγο κάτω από το 5% ίσα ίσα για να μπορούν να οργανώσουν ένα προεκλογικό θρίαμβο ότι τελειώνει το μνημόνιο. Έχουν ήδη βρει και πρόθυμο οίκο που θα ντύσει την κοκκινοσκουφίτσα τους, το success story τους. Δεν είναι οίκος μόδας, αλλά είναι από αυτούς τους πιστοληπτικούς οίκους, από αυτούς που αξιολογούν την πιστοληπτική ικανότητα των κρατών και των χωρών. Κατά σύμπτωση, είναι ένας οίκος που κατέχει ελληνικά ομόλογα. Και όλο αυτό το παιχνίδι θα το αποφέρει πρόσκαιρα, θα το αποφέρει εύκολα και μεγάλα κέρδη. Και τα παιχνίδια αυτά θα μεταφερθούν μετά και στο χρηματιστήριο και στα spreads. Στις τελευταίες μέρες μάλιστα αποκαλύφθηκε ότι για να στηθεί αυτό το νέο success story και να χωρέσουν οι αριθμοί στις εκλογικές σκοπιμότητες, έχουν ήδη στηθεί και κανονικές μονταζιέρες και υπηρεσίες μεταφοράς δεδομένων και στην οικονομία. Λάστιχο έγιναν οι αριθμοί. Τρένο οι λογαριασμοί. Εμφανίζουν μειωμένο το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν του 12 και έτσι μεταφέρουν ύφεση από το 13 στο 12 για να εμφανίσουν ότι το 13 έπιασαν τους στόχους. Δείχνουν δηλαδή χειρότερο το 12 για να φανεί καλύτερο το 13. Η ύφεση, το ΑΕΠ, το πλεώνασμα, κόβονται, ράβονται, βάζουν τα καλά τους και κάνουν βόλτες στα προεκλογικά μπαλκόνια. Την ίδια στιγμή που η Ελλάδα παρακμάζει, ακμάζει το πολιτικό θέατρο. Φίλες και φίλοι, όμως, πίσω από τους αριθμούς κρύβεται η τραγωδία των ανθρώπων. Και πίσω από τους αριθμούς κρύβονται άνθρωποι, με ανελαστικές ανάγκες, με όνειρα, με διάθεση για ζωή, προοπτική. Γι' αυτό και η άποψή μας είναι ότι ό,τι και να κοπτοράψουν, όσο και να προσπαθήσουν και να επιχειρήσουν να ξεγελάσουν τον ελληνικό λαό, δεν θα τα καταφέρουν. Διότι ο ελληνικός λαός ξέρει καλύτερα από μένα, τώρα εδώ που σας περιγράφω, ποια είναι η πραγματικότητα που ζει. Ξέρει ποιο είναι το αδιέξοδο που ζει. Βέβαια τον φοβερίζουν, του λένε, ξέρεις, μπορεί να υπάρξουν και χειρότερα. Προσέξτε. Θυμίζει ίσως την αγωνία του φυλακισμένου, ότι αν δραπετεύσει μπορεί να τον πιάσουνε, αλλά ίσως και την αγωνία που ζούσανε κάποτε σε αυτή τη χώρα, χώρα που έχει γνωρίσει ξανά δύσκολες μέρες και εποχές, σκλαβιά, κατοχή, δικτατορία, ότι αν αντιδράσει ο λαός θα έρθουν τα χειρότερα. Αν όμως επικρατούσαν αυτές τις λογικές, ακόμα θα ήμασταν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Αν όμως επικρατούσαν αυτές οι λογικές, ακόμα θα είχαμε κατοχή. Δεν θα είχαμε υψώσει τη Γαλανόλευκη στην Ακρόπολη. Δεν θα την είχε κατεβάσει τη σημαία της Βάστηγας ο Μανώλης ο Βλέζος. Γι' αυτό λοιπόν το σύνθημα των νέων παιδιών που ακούστηκε σήμερα εδώ, «Λαέ, μην τους φοβηθείς», είναι ένα πραγματικό, ουσιαστικό σύνθημα. Πρέπει να σταματήσουμε να φοβόμαστε αυτούς που μας φοβερίζουν μόνο και μόνο για να μας κρατούν καρθυλωμένους. Και έχουμε μία δυνατότητα μεγάλη μπροστά μας. Και επιτέλους, πρέπει να τελειώνουμε με όλους αυτούς. Πρέπει να φύγουν. Αυτή είναι η απέτηση των καιρών. Πρέπει να φύγουν γιατί συνενούν με την καταστροφή της χώρας. Πρέπει να φύγουν γιατί η πολιτική τους παράγει κάθε μέρα δυστυχία, φτώχεια, ανεργία, αδιέξοδα. Πρέπει να φύγουν όμως και γιατί κατάντησαν τοξική για το ήθος, την αξιοπρέπεια, την ίδια την ελεύθερη ύπαρξη των ανθρώπων στην Ελλάδα. Με την κοροϊδία,
την εξαπάτηση, την υποτίμηση της νοημοσύνης του λαού, τη διαστροφή της πραγματικότητας δηλητηριάζουν την κοινωνία και έχουν μετατρέψει την πολιτική σε ένα παίγνιο απάτης. Και πρέπει ακόμα να φύγουν γιατί έχουν αποσπαστεί τελείως από την κοινωνική πραγματικότητα και μιλούν για παντεσπάνη σε εκατομμύρια ανθρώπους από τους οποίους όμως λείπει το ψωμί. Αναρωτηθείτε, φίλες και φίλοι, υπάρχει κανείς που να πιστεύει τους τριάμβους και τις επιτυχίες του κ. Σαμαρά? Υπάρχει κανείς που να πιστεύει ότι με τη σημερινή πολιτική μπορούμε να περιμένουμε κάτι καλύτερο, πέρα από καταστροφές και τραγωδίες? Υπάρχει κανείς που να πιστέψει πάλι αυτά που σχεδόν πίστεψε το 2012, όταν ο κύριος Σαμαράς υποσχόταν τέλος των μνημονίων? Και ξέρετε, μπορεί ο ίδιος ο κύριος Σαμαράς να σκέφτεται ότι αφού τους κοροϊδέψα το 2012, ότι θα κάνω επαναδιαπραγμάτευση, μπορεί να τους ξανακοροϊδέψω και το 2014, ότι τα μνημόνια τελειώνουν. Και μόλις περάσω τον κάβο των ευρωεκλογών με μια διαχειρίσιμη ήττα, γιατί αυτός είναι ο στόχος τους, που θα μου επιτρέψει να συνεχίσω, θα τους φορέσω και ένα τρίτο μνημόνιο να έχουν να με θυμούνται. Αυτό σκέφτεται. Αυτό σκέφτεται ο κύριος Σαμαράς. Το ερώτημα είναι πώς σκέφτεται ο ελληνικός λαός. Διότι πόσο πιστευτό είναι ότι το μνημόνιο τελειώνει, όταν ο ίδιος ο φίλος και προστάτης του, ο κύριος Σόιμπλε, προαναγγέλει ήδη στις συνεντεύξεις του ένα τρίτο μνημόνιο? Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, η κοροϊδία του «το μνημόνιο τελειώνει» είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το αποδομήσουμε και να το κατανοήσουμε. Διότι εγώ θα καταλάβαινα να μου πει κάποιος ότι ξέρεις, το μνημόνιο τελειώνει, που σημαίνει ότι θα ξαναγυρίσουν οι μισθοί και οι συντάξεις εκεί που ήταν το 9. Το μνημόνιο τελειώνει, που σημαίνει ότι θα καταργηθούν τα χαράτσια. Που σημαίνει ότι θα αυξηθούν οι συντάξεις. Που σημαίνει το μνημόνιο τελειώνει ότι θα γίνουν προσλήψεις, θα υπάρξουν νέες θέσεις εργασίας. Οι πληγές θα επουλωθούν. Μπορεί όμως να μας λένε το μνημόνιο τελειώνει, αλλά η εργασιακή βαρβαρότητα παραμένει. Η φορολογική αφέμαξη παραμένει. Οι κατατομημένες συντάξεις και οι τριτοκοσμικοί μισθοί παραμένουν. Η ανεργία μεγαλώνει. Το χρέος γίνεται ολοένα και πιο δυσβάστακτο. Όταν ξεκίνησε το μνημόνιο, ήταν 120% του ΕΠ. Μία από τις αιτίες που μπήκαμε στο μνημόνιο, έτσι μας είπαν, το χρέος. Και μετά από 4 χρόνια μνημονίου, ξέρετε που έχει φτάσει? Στο 175%, με προοπτική του χρόνου, το 2015, να είναι στο 205% του ΕΠ. Έτσι τελειώνει το μνημόνιο. Συντρόφοι και σύντροφοι, φίλες και φίλοι, η πραγματικότητα είναι ότι αυτοί δεν έχουν σκοπό να τελειώσουν το μνημόνιο. Εμάς έχουν σκοπό να τελειώσουν. Το ελληνικό λαό έχουν σκοπό να τελειώσουν. Την αξιοπρέπειά μας έχουν σκοπό να τελειώσουν. Τη λαϊκή κυριαρχία έχουν σκοπό να τελειώσουν. Την Ελλάδα που αντιστέκεται, επιμένει και ονειρεύεται, θέλουν να τελειώσουν. Και στη θέση της να στήσουν μια Ελλάδα τραπεζοκόμο και οικέτιδα στα μεγάλα ευρωπαϊκά τραπέζια. Πρόθυμη και φτηνή. Φτηνή και πρόθυμη. Αυτή η Ελλάδα όμως είναι η δική τους Ελλάδα. Την αντιπροσωπεύουν επάξια. Δεν είναι η δική μας. Αξίζει σε εκείνους, δεν αξίζει σε εμάς. Δεν αξίζει στην ιστορία του ελληνικού λαού. Δεν μας αξίζει η Ελλάδα της ανθρωπιστικής κρίσης και της βαρβαρότητας. Η Ελλάδα στην οποία ο αγρότης είναι υποζύγιο εκμετάλλευσης από μοίρια όσα κυκλώματα και στόχος φοροεπιδρομής από το κράτος. Η Ελλάδα που η εργατική της τάξη σέρνεται στην ανεργία και η εργατική δύναμη πωλείται για να πιάτο φαΐ. Η Ελλάδα των λουκέτων, της ρημαγμένης υπαίθρου, και το ξέρετε αυτό καλύτερα από μας που ζούμε στα αστικά κέντρα, του κατεστραμμένου παραγωγικού ιστού, της ισοπαίδωσης των μικρομεσαίων. Και να σας πω και κάτι άλλο. Πέρα από όλα αυτά, δεν μας αξίζει και μια Ελλάδα
θα έχει αυτό το πολιτικό σύστημα εξουσίας. Η Ελλάδα του κύριου Σαμαρά, του κύριου Δένδια, του Άδωνη, του Βενιζέλου, του Στουρνάρα και όλων όσοι τρώνε το πολιτικό τους ψωμί από το χέρι της κυρίας Μέρκελ. Με αυτή την Ελλάδα πρέπει να τελειώσουμε. Διότι την ίδια στιγμή που γύρω μας το παλιό αργοπεθαίνει, ξεψυχά, ψυχοραγεί, το καινούριο γεννιέται. Και ξέρετε, το καινούριο δεν γεννιέται στα σαλόνια της αστικής τάξης που στον ελεύθερο χρόνο της λέει «Τι να κάνουμε, ας φτιάξουμε και μια πρωτοβουλία της κεντροαριστεράς». Δεν γεννιέται στους τηλεοπτικούς προθαλάμους όπου γεννάνε κόμματα που συντίζονται από το μηδιακό σύστημα. Το καινούριο γεννιέται στους αγώνες. Το καινούριο γεννιέται μέσα στη ζωή. Το καινούριο γεννιέται για να εκπροσωπήσει τις ανάγκες και τις απαιτήσεις της νέας εποχής. Και φίλες και φίλοι, όταν εμείς λέμε να τελειώσουμε με το παλιό και να αρχίσουμε κάτι νέο και ελπιδοφόρο, εννοούμε ταυτόχρονα να τελειώσουμε και με όλους αυτούς που εκπροσωπούν το παλιό. Διότι μία από τις σημαντικότερες αξίες που οφείλουμε να ξαναανακαλύψουμε για να χτίσουμε το καινούριο, είναι η δικαιοσύνη. Πρέπει να ξανακερδίσουμε τη δημοκρατία και να φέρουμε ξανά τη δικαιοσύνη σε αυτόν τον τόπο. Ξέρετε, δεν γίνεται να μπαίνουν άνθρωποι φυλακοί για χρέη λίγων ευρώ στην πιστωτική τους κάρτα και να κυκλοφορούν ελεύθεροι και ωραίοι οι κλέφτες της λίστας Λαγκάρτ, οι διαπλεκόμενοι των δισεκατομμυρίων, οι άρπαγες των θαλασσοδανείων, των τραπεζών, τα τροχτικά των κρατικών προμηθειών και των δημόσιων ταμείων. Δεν μπορεί να τα αντέξει αυτό κανείς. Να αυτοκτονούν μικρομεσαίοι επιχειρηματίες σε απόγνωση για χρέη μερικών χιλιάδων ευρώ ή επειδή δεν μπορούν να αποπληρώσουν δάνεια ορισμένων χιλιάδων ευρώ. Και την ίδια στιγμή, Πασό και Νέα Δημοκρατία, τα κόμματα που μας κυβερνούν και μας έριξαν στα βράχια, να χρωστάνε έκαστο από 150 εκατομμύρια σε τράπεζες που αποπληρώνονται με χρέη που φορτώνεται ο Έλληνας φορολογούμενος, να μην πληρώνουν μία και να μην τους ενοχλεί κανείς γι' αυτό. Δεν ξέρω βέβαια αν αυτός είναι και ο λόγος που το Πασόκ αλλάζει όνομα τώρα και γίνεται ελιά. Ίσως για να γλιτώσει το χρέος, όπως κάνανε κάποτε με τις ποδοσφαιρικές ομάδες. Αλλά ξέρετε, η ζωή δεν είναι όπως το ποδόσφαιρο. Εδώ δεν σβήνονται τα χρέη άμα πέσει μια ομάδα στη γάμα εθνική, όπως γίνεται στο ποδόσφαιρο. Και αν κάτι εμείς πρέπει να επισημάνουμε σε όλους αυτούς, είναι ότι τα χρέη τους προς τον ελληνικό λαό, πολιτικά, οικονομικά και ηθικά χρέη, θα τα πληρώσουν όλα μέχρι το τελευταίο ευρώ. Όμως, συντρόφισσες και σύντροφοι, επιτρέψτε μου, φίλες και φίλοι, αφού σας μίλησα αρκετή ώρα για το ψεύτικο success story της κυβέρνησης Σαμαρά, να σας μιλήσω για το πραγματικό success story. Το success story του ελληνικού λαού. Που θα είναι αυτό που θα δούμε στις 25 του Μάη. Της μεγάλης νίκης του λαού μας. Τι θα συμβεί λοιπόν μετά? Μια μεγάλη, καθαρή, αδιαμφισβήτητη νίκη στις αυτοδιοικητικές και στις ευρωπαϊκές εκλογές θα είναι η έναρξη των εξελίξεων των πολιτικών που θα δημιουργήσει τις προϋποθέσεις για μια νέα αρχή. Θα είναι ο καταλύτης των πολιτικών εξελίξεων. Και θα είναι, αν θέλετε, και το κριτήριο για το αν η πατρίδα μας την επόμενη δεκαετία τουλάχιστον θα υπάρχει στον χάρτη ως απικία χρέους ή ως ελεύθερη και κυρίαρχη χώρα. Με μια μεγάλη
καθαρή, ανδιαφυσβήτητη τη νίκη του ΣΥΡΙΖΑ, είναι βέβαιο ότι θα αρχίσει ένα κύμα τεκτονικών αλλαγών που δεν θα αλλάξει μόνο το τοπίο στην Ελλάδα. Θα αλλάξει και το τοπίο της λιτότητας στην Ευρώπη. Νίκη καθαρή του ΣΥΡΙΖΑ σημαίνει ότι οι Έλληνες και οι Ελληνίδες θα υπογράψουν το δικό τους συμβόλαιο με μια κυβέρνηση κοινωνικής σωτηρίας που θα έρθει, εφόσον δεν μπορεί να κρατηθεί στην εξουσία αυτή η παρέα που αγκομαχά να συνεχίσει να κυβερνά διαλύοντας τον τόπο. Ένα συμβόλαιο που προβλέπει τέρμα στα μνημόνια, τέρμα στη λιτότητα και βάζει σε προτεραιότητα τους ανθρώπους του μόχθου και της δημιουργίας. Μας λένε πολλοί, μα πότε θα τελειώσουν τα μνημόνια. Τα μνημόνια σε αυτόν τον τόπο θα τελειώσουν το ίδιο βράδυ των εθνικών εκλογών, που ο ελληνικός λαός θα δώσει καθαρή εντολή στον ΣΥΡΙΖΑ να συγκροτήσει η κυβέρνηση κοινωνικής σωτηρίας. Και βεβαίως αυτό σημαίνει ότι αμέσως μετά τη συγκρότηση κυβέρνησης, μέσα στη Βουλή, με τη νέα πλειοψηφία που θα έχει τη στήριξη του λαού, ως κυρίαρχο κράτος, ως δημοκρατική χώρα που παίρνει εντολή από τον λαό, η κυβέρνησή της παίρνει εντολή από τον λαό, θα ψηφίσει τον νόμο εκείνο που θα καταργεί τους εφαρμοστικούς νόμους του Μνημονίου, όπως ακριβώς ψηφίστηκαν στη Βουλή. Και θα ψηφίσει το Εθνικό Σχέδιο για την Παραγωγική Ανασυγκρότηση και την Ανάπτυξη με άμεση προτεραιότητα τις ανθρωπιστικές ανάγκες, το Σχέδιο για την Αντιμετώπιση της Ανθρωπιστικής Κρίσης. Και ακούστε με γιατί αυτό είναι σημαντικό. Εμείς δεν πρόκειται να διαπραγματευτούμε ποτέ και με κανέναν, να βάλουμε σε κανένα τραπέζι διαπραγμάτευσης το αν στην Ελλάδα θα έχουμε ανθρώπους που θα πεινάνε, θα έχουμε ανθρώπους που δεν θα έχουν ρεύμα, θα έχουμε ανθρώπους που δεν θα έχουν πρόσβαση στην ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Η αντιμετώπιση της ανθρωπιστικής κρίσης για μας είναι αδιαπραγμάτευτη προτεραιότητα. Δεν θα την διαπραγματευτούμε με καμία τρόικα. Και η δέσμευσή μας είναι αυτή. Κανένας συμπολίτης μας χωρίς φαΐ, χωρίς ρεύμα, χωρίς περίθαλψη, χωρίς θέρμανση, χωρίς πρόσβαση στο σχολείο, χωρίς προστασία, χωρίς τα στοιχειώδη ανθρώπινα και δημοκρατικά δικαιώματα. Και δεσμευόμαστε ότι η δική μας προτεραιότητα είναι πρώτα να ξεπληρώσουμε το χρέος μας απέναντι στο λαό να ζει με αξιοπρέπεια και με ασφάλεια σε αυτόν τον τόπο και μετά να ασχοληθούμε με το χρέος μας προς τους πιστωτές. Και προσέξτε. Και προσέξτε, γιατί κάποιοι μας κατηγορούν ότι λέει είμαστε μπαταξίδες. Δεν θα το αγνοήσουμε το χρέος. Όχι, δεν θα το αγνοήσουμε. Και το χρέος προς τους πιστωτές. Διότι εμείς δεν είμαστε σαν κάποιους άλλους, οι οποίοι εδώ και 70 χρόνια ακόμα να ξεπληρώσουν το κατοχικό δάνειο και τις γερμανικές επανορθώσεις. Δεν είμαστε σαν αυτούς μπαταξίδες. Εμείς προτείνουμε και θα διαπραγματευτούμε τη μόνη αξιόπιστη, ρεαλιστική και βιώσιμη λύση για το χρέος. Τη λύση της ευρωπαϊκής διάσκεψης για την διαγραφή του μεγαλύτερου μέρους του χρέους, όπως ακριβώς έγινε για την ίδια τη Γερμανία το 1953 στη διάσκεψη του Λονδίνου. Και αναρωτιόμαστε πώς μπορούν να μας λένε ότι είναι ουτοπία κάτι το οποίο έχει ήδη συμβεί στην Ευρώπη, πώς μπορούν να μας αρνούνται οι ίδιοι αυτό
που τους ίδιους ευεργέτησε και τους έδωσε τη δυνατότητα να προχωρήσουν στο μεγάλο οικονομικό θαύμα της μεταπολεμικής Γερμανίας. Δεσμευόμαστε λοιπόν να προχωρήσουμε σε αυτές τις πράξεις. Δεσμευόμαστε να σταματήσουμε τη φοροεπιδρομή στους αδύναμους και ταυτόχρονα όμως να ξετρυπώσουμε και ξέρετε μπορούμε να το κάνουμε και θα το κάνουμε. Θα τους ξετρυπώσουμε τους έχοντες και τους κατέχοντες σε όποια λίστα και αν κρύβονται είτε της Λαγκάρντ είτε της Ελβετίας είτε του Λουξεμβούργου ώστε να πληρώσουν τους φόρους που τους αναλογούν. Ταυτόχρονα όμως δεσμευόμαστε να αλλάξουμε εκβάθρον το πολιτικό σύστημα και τη δημόσια διοίκηση. Να βαθύνουμε τη δημοκρατία. Να ανοίξουμε πόρτες στον πολίτη. Να δώσουμε προτεραιότητα στη θεσμική προώθηση της κοινωνικής δικαιοσύνης. Και σε κάθε μέτρο, σε κάθε πρωτοβουλία, σε κάθε κίνηση, ξέρετε, εμείς θα έχουμε οδηγό τα συμφέροντα και τη γνώμη του λαού μας. Και αυτή ίσως είναι η ιδιοποιώς διαφορά. Όλα αυτά τα οποία σας περιγράφω, για να πετύχουν, έχουν μόνο μία προϋπόθεση. Όχι την αντίδραση του ιερατείου των Βρυξελών. Πιστέψτε με, όλοι όσοι νομίζουν ότι θα γίνουν πράξη οι απειλές, πλανούνται πλάνη νυχτρά. Μας έχουν φλωμώσει, παραμυθιάσει με το μύθο ότι οι Έλληνες ταΐζονται, σιτίζονται από τους Ευρωπαίους φορολογούμενους που χάνουν από αυτό και δεν μπορούν άλλο να χάνουν. Με απόλυτο σεβασμό στους Ευρωπαίους και ιδιαίτερα στους Γερμανούς φορολογούμενους, διότι δεν είναι αυτοί οι οποίοι κερδίζουν, τα αφεντικά, τα μεγάλα κερδίζουν, πρέπει να αποκαλύψουμε μια μεγάλη αλήθεια, την οποία αποκαλύπτω στις περιοδίες μου στην Ευρώπη, εκεί όπου προηγούμενη Πρωθυπουργή αλλά και ο σημερινός παρουσιάζουν την Ελλάδα σαν μια διεφθαρμένη χώρα ή σαν μια χώρα η οποία ζητάει ελεημοσύνη. Ξέρετε πόσα έχει κερδίσει η οικονομία της Γερμανίας τα 4 αυτά χρόνια που η Ελλάδα βρίσκεται σε μνημόνιο. Μόνο από την άνοδο της αξίας των γερμανικών ομολόγων λόγω της πτώσης των σπρέτς τους. 40 δισεκατομμύρια ευρώ. 40 δισεκατομμύρια ευρώ. Ξέρετε με πόσα έχει χρηματοδοτηθεί ο μηχανισμός από τον οποίο δανειζόμαστε, γιατί αυτή είναι η αλήθεια. 800 δισεκατομμύρια. Για μόχλευση. 40, μπέρδεψα και τους αριθμούς, 40 δισεκατομμύρια κερδίζουν οι Γερμανοί, 800 εκατομμύρια έχουν δοθεί. Και ο μηχανισμός δανείζεται από τις αγορές για να δανείζει και να χρηματοδοτεί τα προγράμματα διάσωσης. Δεν παίρνει δηλαδή από τους φορολογούμενους. Και ξέρετε τι ποσοστό από τα χρήματα των προγραμμάτων διάσωσης για την Ελλάδα έχει πάει στην πραγματική οικονομία. 2%. Το 98% έχει πάει για να χρηματοδοτηθούν οι μαύρες τρύπες των τραπεζών και για να αποπληρωθούν παλιότερα δάνεια. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Άρα λοιπόν, αν αυτή είναι η πραγματικότητα, αν αυτοί έχουν κερδίσει τόσα δισεκατομμύρια την περίοδο της κρίσης, γιατί να θελήσουν να χαλάσουν αυτό το ωραίο πάρτι? Γιατί να θελήσουν να διαλύσουν την υπόθεση του ευρώ και της ευρωζώνης από την οποία κερδίζουν τα μέγιστα? Γιατί να θελήσουν να το χαλαλήσουν αυτό? Μόνο και μόνο επειδή θα βρεθεί και κάποια στιγμή το υπολογίζουν ότι θα συμβεί και αυτό. Μια κυβέρνηση που θα πει φτάνει, ως εδώ πια. Πώς το λέτε εσείς εδώ, νησάφι πια. Όχι, φίλες και φίλοι. Δεν πρόκειται ούτε να χαλάσουν το πάρτι, ούτε να διακινδυνεύσουν την καταστροφή του ευρώ. Θα καθίσουν σε ένα τραπέζι διαπραγμάτευσης, πιστεύοντας ότι μπορούν να κερδίζουν όσα περισσότερα μπορούν να κερδίσουν από αυτό. Ξέρετε λοιπόν ποια είναι η μόνη προϋπόθεση για να υλοποιηθούν όλα όσα δεσμευόμαστε? Η δική σας στήριξη. Η στήριξη του ελληνικού λαού. Εμείς μόνο αυτό το μεγά όπλο έχουμε. Ξέρετε, εμείς δεν έχουμε ούτε εφοπλιστές να μας στηρίζουν, ούτε μεγαλοκαλαράρχες, ούτε μεγαλοεπιχειρηματίες, ούτε τραπεζίτες φυσικά. Ένα πράγμα έχουμε εμάς να μας στηρίζει.
τον ελληνικό λαό. Και την κινητοποίηση του ελληνικού λαού θα τη χρειαστούμε 2 και 3 φορές περισσότερο, όχι τώρα, όταν θα γίνουμε κυβέρνηση. Όταν θα γίνουμε κυβέρνηση θα χρειαστούμε τον λαό οργανωμένο και αυτοοργανωμένο να αγωνίζεται, να διεκδικεί και να παλεύει για ένα καλύτερο αύριο. Και αφήνω για τελευταίο αυτό που ξέρω ότι σας αρέσει. Μια δέσμευση που ξέρω ότι αρέσει σε όλους και σε όλες. Ποια είναι αυτή? Για όσους έχουν διαβάσει αρχαία τραγωδία, ξέρουν ότι μετά την διάπραξη της Ύβρης επέρχεται η Νέμεσης. Έτσι και εδώ. Κάποιοι έπραξαν Ύβρη απέναντι στον ελληνικό λαό. Τις δικές τους ευθύνες τις φόρτωσαν στις πλάτες των αδύναμων. Του είπανε «μαζί τα φάγαμε». Του είπανε «είσαι διεφθαρμένος». Του είπανε «έφταιξες γιατί όλα αυτά τα χρόνια διεκδίκησες να παίρνεις 800 και 1000 ευρώ». Διέπραξαν Ύβρη, έσπηραν πόνο και δυστυχία στον ελληνικό λαό. Κάποια στιγμή λοιπόν θα έρθει η ώρα της κάθαρσης και της τιμωρίας. Όσοι εγκλημάτισαν κατά του ελληνικού λαού θα πληρώσουν. Θα πληρώσουν πολιτικά, ηθικά γιατί θα απομονωθούν, αλλά επειδή σε κάθε δημοκρατία υπάρχει δικαιοσύνη και εμείς θα τη σεβαστούμε, θα λογοδοτήσουν και στη δικαιοσύνη. Όλοι όσοι διέπραξαν εγκλήματα εις βάρος του ελληνικού δημοσίου. Πολίτες της Κομωτινής, συχνά η προπαγάνδα της συγκυβέρνησης και της διαπλοκής αποφαίνεται σε κάτι. Διαρκές και μονότονο. Ξέρετε ποιο είναι αυτό? Ότι λέει ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι έτοιμος να κυβερνήσει. Ξέρετε, λένε τη μισή αλήθεια. Γιατί ολόκληρη η αλήθεια είναι ότι δεν είμαστε έτοιμοι να κυβερνήσουμε όπως αυτοί κυβερνούν. Και ελπίζω ότι δεν θα γίνουμε ποτέ. Είμαστε όμως πραγματικά έτοιμοι για τη μεγάλη, την ιστορική ανατροπή. Είμαστε έτοιμοι να αναλάβουμε τις ευθύνες μας απέναντι στον ελληνικό λαό. Και ξέρουμε ότι και ο λαός μας είναι έτοιμος. Και γίνεται μέρα με τη μέρα ολοένα και πιο έτοιμος. Σε αυτήν λοιπόν την κρίσιμη μάχη, ξέρουμε ότι από εδώ, από την Κομωτινή, ξεκινάμε, από την Θράκη, με ένα μήνυμα ελπίδας και αισιοδοξίας. Το βλέπω στα πρόσωπά σας. Θα την κερδίσουμε αυτή τη μάχη. Και ας έχουμε θεούς και δαίμονες απέναντι. Και στις 18 και στις 25. Στις 18, στηρίζοντας, ψηφίζοντας τις αυτοδιοικητικές κινήσεις, τις πολύχρωμες, τις ριζοσπαστικές, τις δημιουργικές, τις δημοκρατικές, σε δήμους και σε περιφέρειες, στις 25 ψηφίζοντας για να γυρίσουμε σελίδα. Στις 25 θα ψηφίσουμε, στις 26 το πολιτικό σκηνικό θα έχει αλλάξει. Τίποτα δεν θα είναι όπως πριν. Το μήνυμα που στέλνετε από τη σημερινή σας συγκέντρωση είναι ένα. Τελείωσε η ανοχή, τελείωσε η υπομονή, ψηφίζουμε για να φύγουν, ψηφίζουμε και φεύγουνε. Ψηφίζουμε και έρχεται ο ΣΥΡΙΖΑ για να συγκροτήσει την κυβέρνηση σωτηρίας που θα ξανακτήσει την Ελλάδα. Ψηφίζουμε για να γυρίσουμε σελίδα για αυτόν τον τόπο. Να είστε καλά. Καλή δύναμη. Καλούς αγώνες. Και με την νίκη. Και επιτρέψτε μου να καλέσω στο βήμα και τους εκπροσώπους των ψηφοδελτίων της νίκης εδώ στη Θράκη, στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη και στην Κομωτινή. Να φωνάξω τον υποψήφιο Περιφερειάρχη Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, τον αυριανό Περιφερειάρχη της Αριστεράς στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, τον Κώστα τον Μορφίδη. Τον υποψήφιο Αντιπεριφερειάρχη Δράμας, τον Σπύρο τον Τουρτούρη. Τον υποψήφιο Αντιπεριφερειάρχη της Καβάλας, τον Παντελή τον Λασκαρίδη.
την υποψήφια αντιπεριφερειάρχη Ξάνθης, στη Βάσο την Αγοραστού. Τον υποψήφιο εδώ στη Ροδόπη, τον Απόστολο τον Κουτάβα. Και τον υποψήφιο αντιπεριφερειάρχη του Εύρου, τον Χρήστο τον Δούκα. Και να φωνάξω και τους επικεφαλείς των δημοτικών συνδυασμών της ανατροπής. Της ανατροπής για την καθημερινότητα στην πόλη μας, για την καθημερινότητα στη ζωή μας. Την υποψήφια δήμαρχο της Κομωτινής, την Ελένη τη Λαυτσή. Τον υποψήφιο δήμαρχο Αλεξανδρούπολης, τον Παύλο τον Μιχαηλίδη. Τον υποψήφιο δήμαρχο Καβάλας, τον Άρη τον Βέρο. Και τον υποψήφιο δήμαρχο της Δράμας, τον Στέργιο τον Ηλιόπουλο. Με τη νίκη θα νικήσουμε. Το μήνυμα το δώσατε σήμερα στην Κομωτινή. Η Θράκη έδωσε μήνυμα νίκης. Γεια σας. Γεια σας.